Ο Μάρκο Πάντελιτ σκοράρει από το σημείο του πέναλτι στο 62ο λεπτό και ανοίγει το δρόμο για την επικράτηση του Ολυμπιακού στη χθεσινή αναμέτρηση με τον Πανετολικό στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Το πέναλτι κέρδισε ο Αμπντούν από το Ρότσα που αντίκρισε και την κόκκινη κάρτα από το διαιτητή Παπά. Στο 74ο Τζιμπούρα από εμφανή θέση offside διαμόρφωσε το τελικό αποτέλεσμα. Οι πρωταθλητές ήταν οχθροί και ασύνδετοι, ωστόσο νίκησαν τους Αγρινιώτες 2-0, κρατάνε τους 3 βαθμούς της νίκης και πάνε με ανεβασμένη την ψυχολογία στον τελικό της Τρίτης με την Arsenal, που θα κρίνει την πρόκριση στους 16 του Champions League. Οι ερυθρόλευκοι στην κρίσιμη μεθαυριανή αναμέτρηση που θα παρακολουθήσετε ζωντανά από το Μέγκα στις 10 παρατέταρτο δεν θα έχουν στη διάθεσή τους τον Ιμπαγάσα που υπέστη εκ νέου θλάση και θα μείνει εκτός αγωνιστικής δράσης για περίπου 10 ημέρες. Nosotros tenemos que jugar, somos un equipo que si no juega a un ritmo alto y sobre todo si no juega muy mentalizado, a veces tenemos problemas y a veces nos falla eso, un punto de mentalización. Nos ha pasado antes de jugar con el Dortmund. Πιστεύω ότι κατάφερε να αποσυντονίσει το μεγάλο αντίπαλό του. Δεν κατάφερε όμως να πάρει κάτι θετικό από αυτό το παιχνίδι. Το γιατί θα το δούμε και θα το συζητήσουμε αύριο, γιατί σήμερα νομίζω ότι δεν πρέπει να πω τίποτα περισσότερο από αυτό που είπα.